Άλλες Αλέξης δεν είχε τραβήξει 2-3 τέτοια. Τώρα τραβάς, μην το κουνάς πολύ. Πού είναι το ξεκίνο, τον έδιωξες. Πόντι τον έδιωξες. Τον Αλέξη. Δεν είναι. Ο Ξουγιάς βρες. Γιωρίκα. Γιωρίκα. Εσύ και κανείτε τε φάες. Γιωρίκα, εσύ είπαμε κανείτε τε φάες. Καλά, στην πόρα με έδωσες. Πού απάγω ρε, στην βροχιά. Έλα μαζέψε το μαξιλάρι, άντε τελειώνεται. Εδώ, θες βοήθεια, Σοφούλα. Γιωρίκα. Αλλά είστε ρωτώ να τρως και πίντσι. Ριτσίνα τα γαλιάρω. Ριτσίνα, να τα αναφέρουμε σωστά. Σπιτικό. Σπιτικό. Τα καλούς σωστά ρε ψυχή. Ελένη τώρα τρώμε τα γαλιάρω και πίνουμε ρετσίνα. Εσύ ρε πούσι, μόνο να με κατηγοράς ξέρεις. Μόνο να με κατηγοράς. Έπινη. Και ευχαριστάς, καλά μου. Μισό λεπτό, μην με καταγράφετε για το θέμα. Όχι, εσένα. Γιατί τι έχεις γεννέμιση. Εγώ μόλις έφαγα μια μόκα παραδοσιακή και είμαι... Έλα εδώ. Μόλι δεν μπορώ να φάω, δεν μπορώ, ευχαριστώ. Δεν πεινάω, δεν μπορώ με τίποτα. Τέτοιο κορμί δεν χαλάει, μην αγχώνεσαι. Αυτά είναι... Με ένα μπακαλιάρο δεν χαλάει, μην αγχώνεσαι. Αυτά είναι το κουβέντα. Πες και εσύ με παρασύρουνε, τι να κάνω. Σε πτώ εγώ. Εγώ ούτως ή άλλως δεν αναφέρομαι πουθενά, δεν φαίνομαι. Δεν ακούγεσαι. Θα πω τη φωνή την καταγράψανε από εδώ και από εκεί. Οι κακές οι γλώσσες, ξέρεις, θέλουν το κακό μας. Θα τον άλλοι σίγουρο. Ειδικά εσύ άμα δεν ανοίξεις το στόμα σου. Κάνα λέξεις από όλα με πούκι. Όχι, έκανες και δεν έκανες σήμερα εδώ. Σήμερα παραστράτησες τελείως. Όσο μπορείς πιο έξω πάτε. Σήμερα δεν έκανα τίποτα εγώ. Όχι, τρεις πιπεριές έφαγε. Μόνο 3 πίπερες. Α, μπράβο, γεια σου Στέλιο. Μόνο 3 πίπερες. Σε παραδέχομαι. Όχι σαν την άλλη τη ρουφιά. Μόνο, από εκεί ξεκινάμε. Όχι σαν την άλλη τη ρουφιά να μην ξέρει πώς να ανοίγει το στόμα του. Το φάκι με στεναχώρεσες. Άστα, θα τα βολέψουμε εμείς, μην αγχώνεσαι. Ό,τι βραχία το πάμε στο τεχνολογείο. Θα σε βολέψουμε και εσένα, μην αγχώνεσαι. Γιατί τα έχετε αυτά, Πώς το εννοείς αυτό. Γιώργο, όταν το έκανε αυτή τη ράμπα ο Δήμος, Άικον βρε σύμπα είναι τε. θα τους έκανε ειδικό κιόσκι. κάνουν εκεί. Θα τους έβαζε μπρίζι εδώ. Θα τους έβαζε μπρίζι για ρεύμα. Θα τους έπαιρνε 27 χιλιάρικα. Το 9 Μιχάλη, χρόνο. ποιο να πατήσω να σβήσω γιατί το ελικόπτερο εκεί δουλεύει και... Τελικά τους έκανε μόνο το σανίνι κάτω. Ναι. Έπλεξαν λίγο στη δουλειά. Όχι, πια Άμστελ, εδώ λίγο πιο σοβαρά πράγματα είναι. Από Παμβρές και έχουμε μπακαλιάρο, ο Κυρνίκος Αδάκα ένοιξε μας έναν καλό στόλ και τον ευχόμαστε να εμπάντα με εμάς. Ναι. Αυτό το ξέρεις. Γιατί το κλείσες, Ναι. Άρχους νεσία παίρνες με, εγώ για τα δω και ανασπάλωση. Άικον παπερεσινή, από τούτο, τσουτσουλίτσα πάνε μου είναι. Ναι, εσύ μερίς εκεί.
Μιχάλη, σε πέσανε τα μαλλιά ή με φαίνεται? Όχι ρε. Το Μιχάλη λέγω. Τον πέσανε τα μαλλιά ή με φαίνεται? Ω, η κουμπά βρεσινή είναι, τι είναι? Α, μα Γάρι, μπλέξαμε κατά εδώ. Λίγο μπλέξαμε βρεσίνα τώρα και φτιάχνουμε στο τσαμουρέ. Α, εμείς κάθουμε. Γιωρίκα, κάνε στην άκρη βρέχεσαι. Κάνε στην άκρη αγόρι μου, βρέχεσαι, γιατί θα αρρωστήσει και μετά θα έχουμε άλλα. Καλά, έντονε θα τα πούμε έτσι. Ναι, ναι. Αφού είπες στον κόρος να απομείνει σιγά, τώρα λες σιγούλα να απομείνει. Α, εγώ προσέχω, μην αγχώνεσαι. Θα πάρω τα μέτρα μου, δεν θα σε κάνω αυτή τη χαρή. Α, η κομπαυρεσίνη είναι τι? Α, καλά έντονη.